Εμείς από την αρχή της ανάληψης των καθηκόντων μας, ήδη στο τεχνικό πρόγραμμα, στο Περιφερειακό Συμβούλιο, έχουμε εξασφαλίσει ένα κονδύλι το οποίο αναμένει και μέχρι τώρα αναμένουμε, είμαστε στο τέταρτο χρόνο της θητείας μας, του χρόνου θα είναι ο πέμπτος και ο τελευταίος της θητείας αυτής. Και μέχρι σήμερα δεν έχουμε ακόμα πάρει, παρότι πιέζουμε και ο κύριος Πόκιας πιέζει τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, να μας δώσουν τη μελέτη για να μπορέσουμε να απορροφήσουμε αυτά τα χρήματα. Και αντιλαμβάνεστε ότι εάν λήξει η θητεία μας και δεν θα μπορέσουμε να τα απορροφήσουμε αυτά, ειλικρινά δυσκολεύουν τα πράγματα, γιατί δεν ξέρουμε η νέα Περιφερειακή Αρχή τι προθέσεις θα έχει για να μπορέσει να λειτουργεί αυτό το σφαγείο, το οποίο πράγματι για την περιοχή αυτή είναι αναγκαίο, σχεδιάστηκε και έγινε την περίοδο εκείνη από αυτούς που το είχαν ανάγκη. Και θέλω να ευχαριστήσω για την λειτουργία του σφαγείου της Έμπονας τόσο τον κύριο Μανιώτη, τον οποίο είναι η ψυχή, είναι υπάλληλος του Δήμου, τεχνολόγος, είναι η ψυχή του σφαγείου επί σειρά ετών, γιατί χωρίς αυτόν κακά τα ψέματα και με τη συνδρομή της κτηνιατρικής υπηρεσίας δύσκολα θα μπορούσε να λειτουργήσει και εξυπηρέτησε όλο τον κόσμο αυτό που είπα. Και παράλληλα και τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου του Δημοτικού Διαμερίσματος του Έμπονα, τον Μυρτιάλιδη τον Καρνάβα, γιατί συνέβαλαν και λειτουργήσαν άψογα. Θέλω επίσης να αναφερθώ ότι παρότι πράγματι τα αμνοερήφια, επειδή το Πάσχα ήταν πάρα πολύ γρήγορα, δεν ήταν θρεμένα όπως λέμε, και είχαμε την επιφύλαξη ότι τα στοιχεία τα οποία έχουμε και θα σας τα δώσουμε για να τα γνωρίζετε, θα ήταν πάρα πολύ λιγότερα από πέρσι. Θα αναφερθεί μετά για όλη τη Δωδεκάνησο ο Διευθυντής της Κτηνιατρικής, ο κύριος Οικονομίδης, με τα στοιχεία τα οποία έχει συνάψει και έχει μαζέψει. Εγώ θα μιλήσω μόνο για αυτά τα οποία στοιχεία έχω και ήμασταν υπεύθυνοι ως Περιφερειακό Φυτώριο, ως εταιρεία, και έγιναν επί την εποπτεία μας μόνο το σφαγείο της Ρόδου και το σφαγείο της Έμπονας. Έτσι λοιπόν, στο σφαγείο της Ρόδου το 2017 είχαμε σφάγια 2.462, το 2018 3.125, είχαμε μια αύξηση γύρω στο 25% περίπου. Στο σφαγείο της Έμπονας το 2017 είχαμε 1.900 και μανθήκαμε στα ίδια ακριβώς επίπεδα το 2018 στα 1.930. Παράλληλα θέλω να σας πω ότι είχαμε και πάντα μιλάμε για αμνοερήφια. Το 2018 σφάχτηκαν 94 χοιρινά και 6 βοδινά, ενώ το 2017 είχαμε 10 βοδινά και 80 χοιρινά. Εδώ περίπου είμαστε μία ή άλλη. Εγώ θα σας ενημερώσω και για τα υπόλοιπα νησιά. Για την ΚΟ είχαμε 3.339 ακριβώς, τα οποία ελέγχθησαν από τον συνάδελφο τον κύριο Πρέκα, και γύρω στα 2.000 που έφυγαν προς άλλα μέρη της Ελλάδας, μεταξύ αυτών και προς τη Ρόδο. Περίπου 3.50 ήταν εδώ στο φυτώριο, στο σφαγείο του φυτώριου. Κάλυμνος 1.241, Ηλέρος 2.670, η οποία Ηλέρος θα έλεγα ότι είναι και στρατική σημασία, γιατί είναι και από τα δίπλα μικρά νησιά, Πάτμος που δεν έχει σφαγειοτεχνική εγκατάσταση, Αγαθονήσι, Αρκή, εξυπηρετούνται από Ηλέρο συνήθως. Η Νήσιρος 532, αρκετά από αυτά ήρθαν εκεί στην αγορά της Ρόδου. Η Αστυπάλια 1130, και σημειώνω στην Αστυπάλια, είχαμε κάνει μια συζήτηση πριν το Πάσχα, ότι ως ζώντα ζώα φύγανε περισσότερα από ό,τι κροσκοπήθησαν στην Αστυπάλια. Δηλαδή είχαμε πει ότι είναι ένας εμπορικός πόλεμος και συμφέρει τους εμπόρους να τα παίρνουν ζωντανά. 1.550 ζωντανά λοιπόν, 1.130 ελέγχθησαν στα σφαγεία. Και το οποίο είναι ένα θέμα που όντως καίει τους παραγωγούς μας, εγώ θα σας μιλήσω και από την πλευρά τους, για την άποψη μόνο της υγιεινής, όπως και η πτώση της τιμής παραγωγού. Νομίζω ότι ενδιαφέρει και το ρεπορτάζ αυτό, η οποία ήταν μισό ευρώ περίπου, και σε σχέση με 6-7 χρόνια πριν, ένα ευρώ σχεδόν κάτω, στο κιλό.
Νομίζω ότι όλα αυτά έχουν τη σημασία για να δούμε πού πάμε. Δεν ξέρω αν είδατε στη Λιανική διαφορά στην τιμή. Εδώ θα σας μιλήσω για τις τιμές παραγωγού. Συνεχίζουμε λοιπόν με τη Σίμη 220, τα οποία ήρθαν στη Ρόδο ως επιτοπλίστων. Και από την Κάσο, παρότι δώσαμε άδεια για το σφαγείο εκεί, φύγανε ζώντα. Είχαν προσυμφωνήσει η παραγωγή. Περίπου 1.200 τώρα, 800 πριν, και θα φύγουν περίπου άλλα 1.000 για την Πρωτομαγιά, τα οποία πάνε κυρίως Κρήτη. Και φέτος το περιφερειακό φυτώριο ανταπεξήλθε στις ανάγκες στις καταναλωτικές του πληθυσμού της Ρόδου, ανοίγοντας και το σφαγείο της Έπωνας. Αυτό που θέλω να αναφέρω είναι ότι πάντα δίνουμε μια μεγάλη προσπάθεια έτσι ώστε το προσωπικό του φυτωρίου να μπορέσει να βγάλει όλη αυτή τη δουλειά μέρα νύχτα για περίπου στις 10 μέρες. Και φέτος όντως τα παιδιά έδειξαν το καλύτερο τους σε αυτό και ξενύχτησαν, τα βγάλανε πέρα και από την άποψη της καθαριότητας και από την άποψη της διακίνησης των σφάγιων από τα ψυγεία στους εμπόρους ή στους κτηνοτρόφους. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Αντώνη τον Δράκο, ο οποίος ήταν υπεύθυνος εδώ στο σφαγείο της Ρόδου, τους εργαζόμενους, όπως και τον κύριο Μανιώτη, ο οποίος και αυτός έδωσε τον καλύτερο του εαυτό, το λογιστή της εταιρείας μας, τον κύριο Αϊβάζη, ο οποίος μας βρήκε τρόπο έτσι ώστε να μπορούμε να πάρουμε και δύο ανθρώπους έξτρα στην Έμπωνα, για να μπορέσει η δουλειά να βγει πολύ εύκολα και καθαρά.